Αυτή είναι η ιστορία μου. Είμαι η Γάτα Κονάτους και θα σας ξαναγίνω πάρκο. Αυτό το πάρκο δεν ήταν πάντα έτσι. Αυτό που βλέπετε τώρα είναι αποτέλεσμα μιας μεταμόρφωσης. Κάποτε ήταν ένα εργοστάσιο καθαρισμού νερού. Ας κάνουμε λοιπόν μια βόλτα με τη ματιά μας στραμμένη στη μαγεία της μεταμόρφωσης. Τώρα είναι ένας χώρος χαλάρωσης για τους ανθρώπους. Κοιτάξτε τι όμορφα δέντρα, ψηλά αγέροχα. Δείτε πώς αλλάζουν τα χρώματά τους, οι ήχοι που κάνουν τα φύλλα τους. Ακούστηκε το τραγούδι από τα πουλιά. Καθημερινά συναντώ ανθρώπους που απολαμβάνουν τη φύση δίπλα στο ποταμό Χαν. Δείτε αυτό το ζευγάρι, είναι φίλοι μου. Συνεχίζουμε την εξερεύνηση. Η παλέτα των χρωμάτων του πάρκου το φθινόπωρο πάντα είναι ελκυστική και δίνει μια αίσθηση ζεστασιάς. Η φύση είναι τόσο όμορφη. Να ξέραμε άραγε τι λένε οι πέτρες, τα δέντρα, τα πουλιά. Θα μπορούσαμε να τα προστατέψουμε. Εξάλλου, μας προσφέρουν τόσα πολλά. Ο τοίχος αυτός είναι ένα από τα αγαπημένα στοιχεία του πάρκου, καθώς το πάρκο είναι και ένα ανοιχτό μουσείο τέχνης. Βλέπουμε πως και οι άνθρωποι και η φύση μπορούν να δημιουργήσουν τέχνη. Σε όλη τη διάρκεια της ιστορίας, ο άνθρωπος έπρεπε να παλεύει με τη φύση για να επιβιώσει. Στις μέρες μας έχει αρχίσει να συνειδητοποιεί ότι για να επιβιώσει ο ίδιος πρέπει να την προστατέψει.